τι προσβλέπετε για το Champions League, πώς τα πάτε και ό,τι σας καβαλάει γενικά. Γεια σου ερωτικό αγόρι, εγώ είμαι το ερωτικό αγόρι. Με λένε Σένα. Με λένε Σένα. Με λένε Σένα. Και θέλω να γλύψω τη τριχωτή. Όχι, να γλύψω τη τριχωτή σου μασχάλα. Μας λέει η Σένα Παπαντοπούλος από Καλυθέα. Αφημί, έννοια. Ο Σένα, είναι ένας Σένας. Είναι αγόρι. Και θέλει να μου γλύψει. Να σε καλά ρε Σένα. Να σε καλά ρε Σένα. Κάποιον θέλει το CD του Σάκη Ρουβά, αυτή είναι η Μαρία. Γεια σου, ο Σένα είμαι πάλι. Μου αρέσει. Και δεν ξέρω πώς να του το πω. Με λουλούδια να του το πεις. Λοιπόν, δώσε μου μια συμβολή, το είπα, σοβαρή. Με λουλούδια να το πεις, να κάνεις μια δήλωση με λουλούδια.